απεμπολέσαμε κάποιο δικαίωμα ενημερώνοντας την Άγκυρα για τις έρευνες εκεί, στην περιοχή της Κάσου? Σίγουρα απεμπολήσαμε, με την έννοια ότι, σας λέω και πάλι, ότι το θέμα της πόντισης του καλωδίου, άρα και οτιδήποτε προϋποθέτει την πόντιση, όπως είναι οι έρευνες οι οποίες σε αυτό το στάδιο έγιναν, πρέπει να περάσουν μέσα από τη δικιά της άδεια, μέσα από τη δική της συνένεση. Πράγμα που σημαίνει ότι οι νόμιμες ενέργειες της Ελλάδας υπόκεινται στον έλεγχο της Τουρκίας, με οτιδήποτε αυτό συνεπάγεται. Και αυτό συνεπία και πάλι μιας συμφωνίας που δεν έγινε ποτέ. Δεν ξέρω ποια θα μπορούσε να είναι αυτή. Υπήρχε διακήρυξη των Αθηνών, βεβαίως. Υπήρχε και βεβαίως υπήρχε και διακήρυξη των Αθηνών. Ναι. Θα ήμασταν σε ένα τέτοιο περιβάλλον πιο ασφαλείς? Σας λέω, η ενημέρωση δεν αρκεί. Χρειάζεται και συνένεση από τη μεριά της Τουρκίας. Που σημαίνει δηλαδή ότι εδώ έχουμε μια βασική αδράνεια του διεθνούς δικαίου απέναντι στα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε με την Τουρκία. Και ως εκ τούτου δεν έχουμε τη δυνατότητα μιας αυτεξουσίας. Δεν είμαστε αυτεξούσιοι πλέον στο θέμα του Αιγαίου τουλάχιστον. Η Τουρκία, νομίζω, από ένα σημείο και πέρα πιστεύει ότι πρέπει να ελέγχει οτιδήποτε γίνεται στο Αιγαίο, με την έννοια ότι πρέπει να περνάμε οτιδήποτε κάνουμε, ακόμα και νόμιμα, δηλαδή σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, να περνάει μέσα από τη δική της βούληση και τη δική της αποδοχή. Παράδειγμα είναι το θέμα του καλωδίου, όπου παρά το γεγονός της νομιμότητας αυτής της ενέργειας από τη δική μας μεριά, βλέπετε ότι υπάρχουν ενστάσεις σοβαρές από τη μεριά της Τουρκίας. Τα νερά είναι ήρεμα, σίγουρα, δηλαδή δεν έχουμε ούτε τις ναυτικές δυνάμεις να παρεμβαίνουν καθημερινά, ούτε την αεροπορία να κάνει τις παραβάσεις και τις παραβιάσεις της. Σίγουρα υπάρχει μια σαφής ηρεμία αυτή τη στιγμή, η οποία μας συμφέρει φυσικά. Αλλά το ζήτημα είναι ότι για κάθε ενέργεια που κάνουμε στο Αιγαίο πρέπει να παίρνουμε την άδεια της Τουρκίας. Πράγμα που σημαίνει δηλαδή ότι η Τουρκία ελέγχει σήμερα πολύ περισσότερο και από την δική της θάλασσα.